στη σκηνή, χτυπάει το κουδούνι. Πηγαίνει και ανοίγει ο Τάσος. 20άρης, μπαρίστα, υποψήφιος παίκτης στο Nomads. Βλέπει μπροστά του τη Σάντι. Γειτόνισσα, personal trainer, τούμπανο. Φοράει μόνο ένα μπουρνούζι. Ανοίγει το μπουρνούζι, αποκαλύπτεται ένα σώμα 90, 60, 90, αγαλματένιος, μιλεμένο από ατέλειωτες ώρες crossfit και squat. Μόλις έμαθα ότι το αγόρι μου με απάτησε και θέλω να τον εκδικηθώ. Θα κάνω σεξ άγριο με τον πρώτο διαθέσιμο άντρα. Έχεις κανέναν υπόψη σου? Ο Τάσος αντί να απαντήσει αυτό που θα απαντούσαμε όλοι μας στη θέση του, που είναι κρυμμένη κάτι η κάμερα, ήρεμος λέει: ο Μπαρμπαμάκης που μένει ακριβώς από πάνω έχει στόκ από Viagra και η γυναίκα του λείπει στη ζούμπα. Σε λίγα δευτερόλεπτα αντιλαμβάνεται το λάθος που έχει κάνει, τρέχει, προλαβαίνει την Σάντι στις σκάλες και της λέει: συγγνώμη, έκανα λάθος. Ο Μπαρμπαμάκης δεν μένει ακριβώς από πάνω, μένει στο διαμέρισμα ακριβώς από κάτω. Ανοίγει παρένθεση. Ο λόγος που βρίσκομαι εδώ είναι γιατί είμαι συγγραφέας και θέλω να γράψω για ένα stand-up κωμικό και θέλω να δω πώς είναι να είσαι εδώ πάνω, να έχεις το μικρόφωνο, να προσπαθείς να πεις αστεία και να μην γελάει κανένας. Δεν βοηθάτε σε αυτό. Αυτό ήταν μια απάντηση που την έδινα από πάρα πολύ μικρός. Γιατί δεν διάβασες τα μαθήματά σου, γιατί την έκανες κοπάνα, γιατί πήγες στο στριπτιζάδικο, τι έκανες στο μπουρδέλο. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είχα αντίληψη της έννοιας της ρητορικής ερώτησης και πάντα απαντούσα, γιατί την είχα κάνει από το σχολείο κοπάνα τη μέρα που μας διδάσκανε την ρητορική ερώτηση. Αλλά αυτό το πράγμα, αυτή η απάντηση, πήγε να με βάλει σε πολύ μεγάλους πελάτες, παραλίγο να μου συγχύσει η ζωή μου. Και αυτό έγινε όταν τόλμησα, είχα τη φαϊνή ιδέα να εξομίσω αυτή τη δικαιολογία, όταν η γυναίκα μου έπιασε στα πράσα, η πρώην γυναίκα μου, με έπιασε στα πράσα με τη γειτόνισσα από πάνω. Δηλαδή, όχι τη γειτόνισσα που έμενε στον από πάνω όροφο, η γειτόνισσα που έμενε στο ακριβώς από κάτω διαμέρισμα, αλλά απλώς την ώρα που μας έπιασε η γυναίκα μου στο κρεβάτι ήταν πάνω από μένα. Και μου λέει τότε η γυναίκα μου: θες να δεις πώς. Όταν της είπα ότι το κάνω γιατί θέλω να μπω στη θέση ενός που απαντάει τη γυναίκα του, μου λέει: θες να δεις πώς νιώθει κάποιος που απαντάει τη γυναίκα του και τον πιάνει η γυναίκα του και αρπάζει το δίκανο του παππού της από το σαλόνι, το στρέφει κατά πάνω μου. Νομίζω ότι αυτό που νευρίασε πιο πολύ τη γυναίκα μου δεν ήταν το κεράτωμα, αλλά ότι το γεγονός ότι τόλμησα να εξομίσω αυτή τη δικαιολογία. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να ήταν το δεύτερο. Το πρώτο ήταν ότι η γειτόνισσα είχε καλύτερο σώμα από το δικό της παρά τα χρόνια ζούμπας που έκανε. Βλέπετε, η γειτόνισσα ήταν η Σάντι. Μπαρμπαμάκι με φωνάζει ο Τάσος, επειδή είναι πολύ νεότερος, και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν τα χρειάζομαι τα Viagra. Απλώς τα είχα αγοράσει γιατί θέλω να πω στη θέση ενός ήρωα από ένα βιβλίο που χρησιμοποιεί τα Viagra. Παθώντας η γυναίκα μου το δίκανο, φεύγουν τα σκάλια, εγώ κάνω στην άκρη, τα σκάλια περνάνε από την ανοιχτή μπαλκονόπορτα και πετυχαίνουν τον Τάσο που εκείνη την ώρα προσπαθούσε να αυτοκτονήσει πηδώντας από το μπαλκόνι στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Ο πρόεδρος του δικαστηρίου βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση, γιατί κανονικά θα έπρεπε να κηρύξει το θάνατο του Τάσου αυτοκτονία. Γιατί όταν κάποιος προσπαθεί να βάλει τέρμα στη ζωή του και πεθαίνει, άσχετα αν ο τρόπος με τον οποίο πέθανε ήταν αυτός με τον οποίο σκόπευε, είναι αυτοκτονία. Αλλά το άψυχο σώμα του Τάσου έπεσε πάνω σε ένα προστατευτικό δίκτυο το οποίο είχα βάλει εγώ επειδή ήθελα να δω για ένα βιβλίο πώς είναι να πηδάς από το μπαλκόνι. Έτσι η γυναίκα μου κατηγορήθηκε για φόνο, γιατί όταν προσπαθείς να σκοτώσεις κάποιον, είσαι ο εισαγγελέας, και πεθαίνει κάποιος, δεν έχει σημασία αν δεν είναι αυτός που προσπαθούσε να σκοτώσεις, είσαι πάλι ένοχη για φόνο. Ευτυχώς όμως η ιστορία μας έχει happy end. Γιατί η γυναίκα μου είχε ένα καταπληκτικό δικηγόρο, τον Δημήτρη, που έχει έρθει εδώ σήμερα, ο οποίος απέδειξε ότι η γυναίκα μου νόμιζε ότι το δίκανο είναι άδειο. Και έτσι η γυναίκα μου, η κατηγορία της μετατράπηκε σε κατηγορία για φόνο εξαμελίας, γιατί όταν τραβάς το δίκανο για να τρομάξεις κάποιον πρέπει να βεβαιωθείς για οποιοδήποτε όπλο ότι είναι άδειο. Αλλά ο Δημήτρης δεν είχε πει την τελευταία του κουβέντα, γιατί επιπλέον απέδειξε ότι ο Τάσος ήταν αυτός που είχε γεμίσει με σκάγια το δίκανο, γιατί ήθελε να με σκοτώσει για να με βγάλει από το παιχνίδι το Nomads που με θεωρούσε ότι είναι ο μεγαλύτερος του αντίπαλος. Γι' αυτό έστειλε και τη Σάντι στο διαμέρισμα και μετά πήρε τηλέφωνο τη γυναίκα μου και με κάρφωσε. Όμως, ταυτόχρονα όταν το σχέδιο του ήταν σε λειτουργία, το πήρα τηλέφωνο και του είπανε ότι
απορρίφθηκε από το Nomads και είπε τι νόημα έχει η ζωή αφού απορρίφθηκε από το Nomads και πήδηξε από το μπαλκόνι για να αυτοκτονήσει. Έτσι, επειδή ο θάνατός του προήλθε από δικές του πράξεις, κηρύχθηκε αυτοκτονία. Μόλις βγήκε η απόφαση, έκανε ό,τι κάθε καλό σύζυγος θα έκανε. Έτρεξε αμέσως στην Εθνική Βιβλιοθήκη για να κατοχυρώσει τα δικαιώματα για το σενάριο. Αλλά με είχε προλάβει ο Δημήτρης, ο οποίος κατοχύρωσε για τον εαυτό του. Παντρεύτηκε τη γυναίκα μου, έβγαλε το διαζύγιο, παντρεύτηκε τη γυναίκα μου και τρώνε τα χρήματα και φάγανε μαζί τα χρήματα από το σενάριο στην Κούβα μαζί με τη Σάντι που την προσέλαβαν για personal trainer. Το ηθικό δίδαγμα της ιστορίας είναι το εξής. Την επόμενη φορά που η γειτόνισσα, η σεξ γειτόνισσα χτυπήσει το κουδούνι σας για λίγο σεξ εκδίκησης, πηγαίνετε στο δικό της διαμέρισμα, γειτόνισσα είναι εξάλλου, εκτός και αν έχει δώσει ένα έξτρα σετ κλειδιών στη γυναίκα σας για να της ποτίσει τα λουλούδια. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο οποίος ιδιαίτερο χειροκρότημα γιατί ανέβηκε σε αυτή τη σκηνή για πρώτη φορά. Μπράβο, πρόδρομε.